Στον Αγελιά πήγαμε παιδάκια, είχε η νύφη μου μακριά και άλλες γυναίκες εκεί. Είχαν γίδια αυτοί εκεί, πρόβατα τέτοια και βοσκόντα αυτοί οι τσιμπαναρέ. Πάμε μακριά να μην μας φτάσουν οι Γερμανοί. Ναι. Και πήγαμε. Εκεί παρουσιάστηκαν κατά αεροπλάνα πολύ χαμηλά από χιλιές, είσαι με τις κορφές από ψηλές. Ναι, ναι. Εγώ είχα μια ζακετίτσα φορεμένη κόκκινη και φώναζαν απέναντι. Βγάλει ζακέτα, γιατί δείχνει στόχο, είναι κόκκινη ζακέτα εκεί. Να μην μας ειδούν τα αεροπλάνα, γιατί είναι κόκκινη και δείχνει στόχο. Ναι, ναι. Εγώ μικρή ήμουν, κατάλαβα και έβγαλα τζακέτα. Και τα αεροπλάνα να βουίζουν, να πάνε ψηλές ήταν τα αεροπλάνα. Ναι. Και εγώ φόβομαι να χαίμημα στο δέντρο εκείνο. Αλλά άκουγα απέναντι τις γυναίκες που φώναζαν, βγάλει τζακέτα, βγάλει τζακέτα. Ναι, να μην σε δουν τα αεροπλάνα και Ναι, να μην έχετε στόχο. γιατί έχει στόχο το κόκκινο, ναι. Ναι, ναι. Και το έβγαλα τζακετίτσα και ξάπλωσα πάνω. Έπεσα πάνω. Τα μπρούμπτα για να μην... Μετά ύστερα φεύγουν τα αεροπλάνα. Ναι. Και περπατάμε και φτάνουμε στην Ανυπλησίτσα, στον Άγιο τον Αηλιά. Καθίσαμε εκεί, ούτε ψωμί είχαμε, ούτε πήραμε νεράκι από εκεί, από τη βρεσούλα. Ναι. Δεν είχαμε. Μετά από αυτό το γεγονός τι έγινε, πού πήγατε μετά, πού φύγατε, από τον Αηλιά. Φύγαμε, κατέβαμε προς τα κάτω, τώρα είπαν ότι έφυγαν οι Γερμανοί, Ναι. και κατέβαμε προς τα κάτω, κατά μαντρά. Αχα. Γιατί είχαν μαντρά οι τσιμπαναρέ. Να μας δώσουν τίποτα για να φάμε. Ναι, ναι. Να μας δώσουν τίποτα γάλα, τίποτα ό,τι να βάλουμε στο στόμα μας. Μάλιστα. Δεν είχαμε ούτε ψωμάκι, ούτε τίποτα δεν είχαμε. Ναι. Και κατέβαμε προς τα κάτω, έφυγαν τα αεροπλάνα, μια που ησύχασαν τα αεροπλάνα. Λέμε, ας κατέβουμε προς τα κάτω, εδώ τι να κάνουμε. Εδώ δεν υπάρχει ούτε ψωμάκι, ούτε τίποτα. Ναι. Σπορτ, ούτε παπούτσια είχαμε να φορέσουμε. Μεγάλη καταστροφή, μεγάλη μανάρα. Θα μας πεις τώρα την ιστορία εκεί που μάζευε η γιαγιά τις γόπες, αυτό και με το καρβέλι. Που... Πάει ένας ανιψιός. Ναι. Για πες. Τον καημένο. Πάει πιθανόν στη Βρύση και τον βρήκε τον ανιψιό του, πάνε στο σπίτι. Πού πάνε σαν τον άκου. Παίρνω θεία στο σπίτι, άντε σύρε και θα έρθω κι εγώ, λέει η πεθερά μου. Και τάψε τα πράγματα εκεί στη Βρύση η πεθερά μου για να γυρίσει να πάει στον ανιψιό του, να τον δώσει, να γύρει να τον δώσει ένα ταυρεδάκι ψωμάκι, γιατί ήξερε. Δυστυχούσαν, δεν είχαν ψωμάκι η οικογένεια αυτή. Και ώσπου να πάει, το βρήκε στον δρόμο με το καρβέλι στο μασκάλι, το παιδί. Και λέει, Αντωνάκη, φεύγεις, φεύγω θεία. Πήρα και ένα καρβέλι ψωμί, λέει. Βρε παιδάκι μου, ήταν μέσα στο φούρνο, λέει, δεν σε έκαψε, λέει, πώς το πήρες το ψωμάκι. Όχι, δεν με έκαψε θεία, πεινάμε και το πήρα για να το φάμε. Το πήρα να το φάμε γιατί πεινάμε. Άντε, καλά έκανες σαν τον άκου μου και το πήρες. Μάλιστα. Είπε η πεθερά μου, το είχε πρώτο ανήψει η πεθερά μου. Εκεί που έστειλε η γιαγιά και μάζευε τις γόπες σου, ποιος ήταν. Στην κατοχή δεν είχαν τσιγάρα ο κόσμος. Πού να έχουν. Ύστερα είχα μια γιαγιά 100 χρονού, η καημένη κατάκετ καταή. Και κάπνιζε τσιγάρο. Και κάπνιζε τσιγάρο. Και τότε πού να είχε, δεν είχε. Κλεισμένοι μέσα ήταν, δεν είχαν συνταξούλες τότε να παίρνουν τσιγάρα, να παίρνουν φαγητά. Και έστειλε τον αγκουνό του. Το παράλαμπο τον έστειλε στην πλατεία. Σύρι Χαραλαμπάκου να πας έστω και χώπες από καταήμανα, να με φέρεις να σου πιάσω τσιγαράκι να πιω. Και πάει αδερφός μου, αδερφό τον είχα το Χαράλαμπο. Και πάει Χαράλαμπος και μάζουνε οι χώπες από το πίσω μέρος, από τα πόδια του. Στραβούσε με τα δάχτυλα από το πίσω μέρος. Για να μην τον πάρουν χαμπάρι. Να μην τον πάρουν είδες και τον φωνάζουν ο κόσμος. Και πάει και μάζανε και τσίφρε και ευχαριστήρια η γιαγιά, άνοιγμα να ράκουν μη έφερε τσιγαράκια. Και τα άνοιγε η καημένη η γιαγιά μου, τα άνοιγε και έφτιανε και εφημερίδες και δεν είχε και καλό χαρτί με το της χλωριάς. Άνοιγε τις εφημερίδες και τσέφτιανε, άνοιγε τις γόπες και τσέφτιανε καπνό και κάπνιζε η καημένη η γιαγιά. Φουμάριζε, ναι.
Ναι, κάπνιζε. Αχ, μοναράκο μου, και ο αδερφός μου καημένος πάνε σπόρτους μέσα στην πλατεία και μάζουν στο πίσω μέρος να μην τον πάρουν, να μην τον κοροϊδεύουν. Βέβαια. Ναι. Εκεί που έκλειψε ένα αρνί. Α, όχι. Για πες. Ένας άλλος αδερφός μου, όχι Καράλαμπος, άλλος ένας αδερφός μου, Αντών τον έλεγαν. Ναι, ναι. Ήμασταν πολύ νηστικοί, τρέμαν τα πόδια μας, δεν είχαμε ούτε να ανοίξουμε το στόμα μας. Περνούσε καλή ώρα, περνούσε ένα ζωντανό, ένα αρνί, πρόβατο ήταν. Πρόβατο, ναι. Ναι, πρόβατο. Και εκεί λέει, σκέφτηκε μαναχός, έτσι λέει πώς θα ζήσουμε. Αρπάκι μια αγκούλα και τα αρπάκι από το πουδά το ζώο αυτό και πέφτει τα ή. Ο Παπαντώνης, ο Καραντανάς. Ναι, Μπαρμπασαντώνης, ναι. Και πέφτει κατά ή το αρνί και τα αρπάκι καημένος και το φέρει μέσα στα κατόια εκεί και το σφάζει και το κρέμασε. Μάλιστα. Και το έσφαξε και το είχε κρεμασμένο εγώ μικρή 10 χρονών πάνω και το κοίταζα. Και με έλεγαν, θυμάμαι τότε, κοίτα φωκαριάρα να μην πεις τίποτα. Να το μαρτυρήσεις. Να μην μαρτυρήσεις τίποτα πάει. Να μας σκοτώσουν λέει. Να έχουμε να τρώμε κανένα κοψιδάκι κρέας. Άμα μαρτυρήσεις λέει θα μας βάλουν φυλακή. Μάλιστα. Και εγώ μαζόνα σωρό και έλεγα λέω, κακό θα είναι αυτό για να μην λέει αδερφός μου έτσι, κακό θα είναι το πράγμα αυτό. Και δεν μαρτύρησα πουθενά. Και τώρα στα παιδιά μου τα μαρτύρησα αυτά τα πράγματα. Ναι, ναι. Και πέρασαν πολλά χρόνια. Αυτός που έχασε την προβατήρα τι είπε? Περνούσε από εκεί. Α. Γείτονας ήταν αυτός που έχασε το σλάπ αυτό. Ναι, μην λες όνομα. Ναι. Και λέει Μαρία Βικτόρια έλεγαν πάνω. Ναι. Μαρία Βικτόρια έχασε ένα σγούρι, το έλεγε. Και πού να πάει, ψάχω, γυρίζω, καιρό, μέρες λέει ψάχω. Άντε Γιάννη, λέει, άντε κανένα σλάπια θα στο κόψει λέει. Είπε η μάνα μου, κανένα σλάπια θα στο κόψει λέει. Ναι, μαρτυρούσε η μάνα μου, είπε ότι κάποιος λύκος ας πούμε θα πάει και το πήρε. Το πήρε, ναι. Ναι. Και εμείς το είχαμε στο κατόι και το τρώγαμε σιγά σιγά. Μάλιστα. Είχαμε πίναμε τα μάτια, δεν λέγονταν η πείνα αυτή. Βέβαια. Δεν ήταν για να μαρτυρήσουμε, άμα μαρτυρούσαμε θα μας σκότωναν. Και τρώγαμε και πιάσκε ψυχή μας, πιάσκε ψυχούλα μας λιγάκι. Ναι. Ησύχασαν, φεύγουν οι Γερμανοί, κατεβαίνουμε κάτω, βλέπουμε τα σπίτια μας να καίγονται φλόγα. Ήμασταν όπως είμαστε. Ναι. Τα ρούχα φορούσαμε πάνω μας, δεν είχαμε τίποτα. Ναι. Ούτε ένα άλλο ρούχο να αλλάξουμε, ούτε τίποτα. Πάει η μανούλα μου να τσιρκοπάει, να φτιάει, να κάνει. Είδατε τις φλόγες δηλαδή, είδατε? Φλόγα μέχρι πάνω. Φλόγα. Και όνταν τα σανίδια και όνταν ήταν όλο σανίδι τότε εκείνα τα χρόνια. Δεν είχαν ούτε πιτά, ούτε τίποτα. Όλο σανίδι. Και όνταν τα σπίτια, η μάνα. Ναι. Τσιρκοπούσε καημένη η μανούλα μου. Ναι.